Συχνά ακούω το παράπονο στο ιατρείο μου ή μέσα από τα διαδικτυακά ραντεβού που κάνω ότι οι τιμές της χολυστερίνης συνέχεια μειώνονται. Αυτό που κάποτε θεωρούταν ιδανικό, σήμερα θεωρείται αυξημένο και πρέπει να αντιμετωπιστεί με φαρμακευτική αγωγή. Ομολογώ ότι όταν κοιτάζω ιατρικές εξετάσεις, δεν βρίσκω συχνά άτομα με χολυστερίνη τέτοια που να μην απαιτεί φαρμακευτική αγωγή, ειδικά στους άνδρες και στις γυναίκες μετά την εμεινόπαυση. Δεν μου κάνει εντύπωση που πολλοί αναρωτιούνται αν υπάρχει κάτι κακόβουλο πίσω από την αλλαγή των ορίων. Πάμε όμως να δούμε έναν από τους κύριους λόγους που αλλάζουν τα όρια. Θα ήθελα να επιστρέψω σε μια συγκλονιστική μελέτη που ξεκίνησε τη δεκαετία του 50 και για πρώτη φορά προσπάθησε να απαντήσει αν η διατροφή σχετίζεται με τα εμφράγματα και τις καρδιοπάθειες. Η μελέτη θεωρείται μία από τις μεγαλύτερες μελέτες που έχει δημοσιευθεί ποτέ και ανάμεσα στα γραφήματα που έχουν δημοσιευθεί από τα δεδομένα της μελέτης, διαλέγω το πολύ σημαντικό γράφημα που δείχνει τη συσχέτιση ολικής χολυστερίνης και πιθανότητα θανάτου από στεφανιαία νόσο της καρδιάς. Σε αυτό το γράφημα βλέπουμε στον οριζόντιο άξονα την ολική χολυστερίνη και στον κάθετο άξονα την πιθανότητα θανάτου από στεφανιαία νόσο. Παρατηρήστε την κόκκινη και την μπλε γραμμή. Σε αυτές τις περιπτώσεις φαίνεται ξεκάθαρα ότι όσο αυξάνεται η ολική χολυστερίνη, τόσο αυξάνεται η πιθανότητα θανάτου από στεφανιαία νόσο. Για παράδειγμα, αν ένα άτομο στην Αμερική του 50 είχε ολική χολυστερίνη 250 mg ανά δεσιλίτρ, που αντιστοιχεί σε 6,5 μιλιμόλ ανά λίτρο, τότε η πιθανότητα να πεθάνει από στεφανιαία νόσο είναι περίπου 12%. Αν όμως έχει ολική χολυστερίνη 310, δηλαδή περίπου 8 μιλιμόλ ανά λίτρο, τότε η πιθανότητα να πεθάνει από στεφανιαία νόσο είναι 25%. Αυτό δεν μπορεί να είναι κατά τύχη. Φαίνεται ότι τα άτομα που έχουν αυξημένη χολυστερίνη πεθαίνουν συχνότερα από στεφανιαία νόσο. Σύμφωνα με αυτό το γράφημα, αυτό ισχύει ξεκάθαρα για την Αμερική και τη Βόρεια Ευρώπη του 50, δηλαδή για την μπλε και την κόκκινη γραμμή. Θέλω να θυμίσω ότι πλέον μιλάμε για τη λιποπρωτεΐνη LDL, που η συσχέτισή της με το θάνατο από στεφανιαία νόσο είναι ακόμα πιο ισχυρή. Ας μείνουμε όμως λίγο στο συγκεκριμένο γράφημα. Θα ήθελα να δούμε λίγο την πράσινη και τη μοβ γραμμή, λιλά για την ακρίβεια. Αυτές οι δύο γραμμές δεν φαίνεται να ακολουθούν την ίδια πορεία με αυτή που ακολουθεί η κόκκινη και η μπλε γραμμή. Σύμφωνα με αυτές τις γραμμές φαίνεται ότι όσο αυξάνει η χολυστερίνη, η πιθανότητα θανάτου από στεφανιαία νόσο δεν αυξάνεται τόσο πολύ. Ειδικά με την πράσινη γραμμή που αφορά την Ιαπωνία, φαίνεται ότι όσο αυξάνεται η χολυστερίνη, η πιθανότητα θανάτου από στεφανιαία νόσο παραμένει ίδια. Γιατί συμβαίνει αυτό? Γιατί στην Ιαπωνία ενώ αυξάνεται η χολυστερίνη, τα εμφράγματα δεν αυξάνονται ανάλογα? Η απάντηση είναι πολύ απλή. Οι κάτοικοι στο χωριό της Ιαπωνίας του 50 που συμμετείχαν σε αυτή τη μελέτη έτρωγαν κυρίως φρούτα, λαχανικά, όσπρια και ψάρια. Οι περισσότεροι δεν είχαν δοκιμάσει ποτέ ζάχαρη και έτρωγαν σπάνια κρέας. Ταυτόχρονα, καθημερινά ασχολούνταν με φυσικά απαιτητικές αγροτικές δουλειές και η μετακίνησή τους ήταν μόνο με τα πόδια ή σπανιότερα με κάρα. Οι θερμίδες που κατανάλωναν ήταν ελάχιστες και το βάρος τους ήταν λιγότερο από 50 κιλά. Το λίπος στο σώμα τους ήταν μηδαμινό και η ανθεκτικότητά τους στις κακουχίες τεράστια. Ζούσαν χωρίς καθημερινό άγχος σε έναν τόπο χωρίς μόλυνση με άφθονο καθαρό νερό. Ζούσαν σε κοινωνίες δεμένες και αρκετά αρμονικές, από τις οποίες απουσίαζαν τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, η τηλεόραση, ο θόρυβος και άλλες ηλεκτρονικές ευκολίες που τόσα μας δίνουν και τόσα μας παίρνουν. Αντιθέτως, η Αμερική και η Βόρεια Ευρώπη, ειδικά τις δεκαετίες του 50 και του 60, εμφάνιζαν μια τελείως διαφορετική εικόνα. Η κατανάλωση ζάχαρης ήταν συνηθισμένη και υπολογίζεται ότι το 5 με 10% της ενέργειας που κατανάλωναν οι περισσότεροι ήταν από ζάχαρη. Το κρέας, αν και δεν ήταν τόσο συχνά όσο ήσαν σήμερα, ήταν τουλάχιστον 3 φορές την εβδομάδα στο πιάτο των περισσότερων Αμερικανών και Βορειοευρωπαίων. Τα αυτοκίνητα κατήχαν τη σημαντικότερη θέση μέσα στις πόλεις και είχαν εκδιώξει ήδη τους πεζούς, τα ποδήλατα και πολλές φορές ακόμα και τα μέσα συγκοινωνίας. Αν και αρκετοί Αμερικανοί και Βορειοευρωπαίοι δούλευαν στο εργοστάσιο,
ήδη το μεγαλύτερο μέρος δούλευε σε δουλειές γραφείου, καθισμένοι τουλάχιστον 8 ώρες την ημέρα. Επίσης, το αυτοκίνητο και οι βιομηχανίες γύρω από τα σπίτια μόλυναν την ατμόσφαιρα, ενώ η τηλεόραση υπήρχε ήδη σε κάθε σπίτι, έστω κι αν ήταν ασπρόμαυρη. Αν γινόταν σήμερα αυτή η μελέτη, πιστεύω ότι η Ιαπωνία δεν θα διέφερε τόσο πολύ σε σχέση με την Αμερική και τη Βόρεια Ευρώπη όσο τη δεκαετία του 50 και του 60. Η πράσινη γραμμή θα μοιάζε πολύ περισσότερο με την κόκκινη και την μπλε. Το πρώτο εστιατόριο McDonald's άνοιξε στο Τόκιο το 1971. Από τότε άνοιξαν 2.900 εστιατόρια McDonald's στην Ιαπωνία. Αυτό είναι ενδεικτικό του πόσο έχει αλλάξει ο τρόπος ζωής στην Ιαπωνία τα τελευταία 50 χρόνια. Δεν είναι το μόνο, αλλά είναι ενδεικτικό. Αν ο τρόπος ζωής σας λοιπόν είναι σαν τα χωριά της Ιαπωνίας του 50, τότε πραγματικά δεν έχετε λόγο να φοβάστε τη χολυστερίνη. Μπορείτε να συνεχίσετε να ζείτε αμέριμνοι, γνωρίζοντας ότι η υψηλή χολυστερίνη δεν σας απειλεί. Αν όμως ο τρόπος ζωής σας θυμίζει περισσότερο τον τρόπο ζωής των Αμερικανών και των Βορειοευρωπαίων των δεκαετιών του 50 και του 60, τότε θα πρέπει να σας προβληματίζει η αυξημένη χολυστερίνη. Θα πρέπει να ακούτε τις οδηγίες του γιατρού σας, που ανησυχεί και θεωρεί ότι η αυξημένη χολυστερίνη θα δημιουργήσει πρόβλημα στην καρδιά σας στο μέλλον και τότε θα είναι πολύ αργά για να κάνετε κάτι. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι είναι πάντα ανάγκη να πάρετε φάρμακα. Η διατροφή μπορεί να βοηθήσει σημαντικά στη μείωση της χολυστερίνης και πολλές φορές να αποφύγετε τη χορήγηση φαρμάκων. Εγώ και η ομάδα μου βοηθάμε καθημερινά πολλούς ασθενείς να μειώσουν τα επίπεδα της χολυστερίνης τους και να επιτύχουν ασφαλή επίπεδα μόνο με διατροφή και σε κάποιες περιπτώσεις κάποια συμπληρώματα διατροφής. Σύμφωνα με τις κατευθυντήριες οδηγίες, πριν πάρει κάποιος φαρμακευτική αγωγή για την αντιμετώπιση της χολυστερίνης, πρέπει να ξεκινήσει με σωστή διατροφή. Δυστυχώς οι περισσότεροι συνάδελφοί μου παραβλέπουν αυτό το στάδιο, θεωρώντας ότι οι περισσότεροι ασθενείς δεν θέλουν να αλλάξουν τη διατροφή τους. Αν εσείς θέλετε να αλλάξετε τη διατροφή σας και να μειώσετε τη χολυστερίνη χωρίς φάρμακα, είμαι εδώ για να σας βοηθήσω. Ευχαριστώ πολύ.